επί του πρωτοπόρου του βαθμολογικού πίνακα της Football League 2 Εορδαϊκού με σκορ 2-1. Το παιχνίδι για την ομάδα του Μιχάλης Γιώγα δεν ξεκίνησε ιδανικά, καθώς 3 λεπτά μετά τη σέντρα του αγώνα ο Πασιαλής για τον Εορδαϊκό σημείωσε το 0-1 παγώνοντας το δημοτικό στάδιο του Τυρνάβου. Η ισοφάριση για τους γηπεδούχους ήρθε στο 17ο λεπτό, όταν ο Γρηγορίου με μια σέντρα σουτ ξεγέλασε τον τερματοφύλακα του Εορδαϊκού και έφερε το παιχνίδι στα ίσα. Στην επανάληψη ο Τύρναβος ήταν καλύτερος και στο 76ο λεπτό ο Χριστοδούλου, έπειτα από πολύ ωραίο συνδυασμό των παικτών του Μιχάλης Γιώγα, με σούτ έστειλε την μπάλα στα δίχτυα, διαμορφώνοντας το τελικό 2-1. Όπως ήταν αναμενόμενο, απόλυτα ικανοποιημένος εμφανίστηκε μετά το τέλος του αγώνα ο τεχνικός ηγέτης του Τυρνάβου Μιχάλης Γιώγας, δηλώνοντας πως η ομάδα του πήρε σπουδαία νίκη απέναντι σε ένα δυνατό αντίπαλο. Ολοκληρώνοντας, Νίκη, να ενημερώσω πως ο κόσμος του Τυρνάβου έδωσε για ακόμη μία φορά δυναμικό παρόν στις κερκίδες και πανηγύρισε έξαλα τη νίκη της αγαπημένης του ομάδας. Ευχαριστούμε και την Έλενα Οικονόμου. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι,